Όπως βλέπετε εδώ πέρα, Hero Zero, μια νέα αρχή, ξεκίνησε. Είμαι με 2-3 φιλαράκια μου εδώ πέρα, από την ομάδα. Πείτε γεια ρε. Χαιρετίσματα από μπάρα. Είναι 2 τρελά παιδιά. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ είναι η ομάδα μας, Stay True, GR22 υπερτιμίζω. Είμαστε μια νέα ομάδα, η οποία έχουμε ανέβει πολύ γρήγορα. Με καλά μέλη στην ομάδα, τους οποίους θα τους δείξουμε σε λίγο έναν. Αναμένουμε τον Captain εντός λίγων λεπτών. Αυτό, κάτσε να του στείλω μήνυμα. Λοιπόν. Easy. Εν τω μεταξύ, μαλάκα, έβαλαν τη διπλή ενέργεια και γουστάρω τόσο πολύ άσχημα. Απλά η μαλακή είναι τώρα ότι πρέπει να είμαστε όλη μέρα μέσα, γιατί δεν θα τελειώνουμε ούτε αύριο. Με γάμισε. Έκανα και παλιά βίντεο ρε μαλάκα, έκανα βίντεο λόλεγο. Έβαζα ας πούμε 1v1 γαμισάκι και τέτοια μαλακή. Κώστα μ' ακούς? Εδώ είναι ο Μπάρακα, ακούει τα πάντα. Είπα μήπως βγήκες, άμα έβγαινες θα το έκλεινα ρε, τι θα το κάνω, άμα δεν είσαι εσύ. Έτσι συμβαίνει και με την ομάδα. Χωρίς Μπάρακα δεν πάει πουθενά. Έτσι, μπράβο. Μην ακού μαλακίες. Εντάξει, έχει πάει 2 παρά 10 το βράδυ και η Κοσμοτέ χτυπάει κάρτα. Δεν πιάνουν μία ίντερνετ. Με 10 κιλομπάιτ πιστεύουν εμένα. Μόνο εμείς οι τρελοί ρε φιλέ, από Stay True κάνουμε βίντεο 2 η ώρα το βράδυ. Μόνο εμείς είμαστε τρελοί πιστεύω. Να μπει και τα μπούσκα σε λίγο, θα μπορούσε να μπει και ο Σκέρο νομίζω, αλλά τι κάνει ο Λάκας δεν ξέρω. Ρε, ο Σκέρο είναι τέρμα βλήμα ρε μαλάκα, του λέω μπες και δεν μπαίνει στις πιο σημαντικές στιγμές ρε γάμο του. Λοιπόν, σχετικά με την ομάδα, δεν είμαστε πλήρη αναβαθμισμένοι, χρειαζόμαστε μέλη τα οποία θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Είμαστε όλη μια παρέα, μια οικογένεια που μπαίνουμε στο παιχνίδι, που γουστάρουμε το χαβαλέ μας και πάνω απ' όλα να περνάμε εμείς καλά και τα άλλα είναι λίγα. Τι λέτε ρε εσείς, να ξεκινήσουμε να δείχνουμε παίκτες? Ξεκινάμε από Captain. Λοιπόν, εδώ είναι όλα τα μέλη μας, 27 μέλη. Πρώτος, Ντάμπουσκας, αρχηγός της ομάδας, 250 level. Και γάμο για τα level του skill, πιστεύω. Έμπειρος, δεύτερος, ο Subfire, πώς διάλεγεται αυτός. Σαφάιρ. Αυτός ήταν στους Death Note. Πού ήταν αυτός, δεν θυμάμαι. Neon Genesis. Ο Σαφάιρ έχει φύγει, έχει πάει αλλού, δεν ήταν δεύτερο. Είχε πάει Younger Bombers, οι οποίοι τώρα έγιναν Neon Genesis. Ναι. Πεφτάρα, σκυλάρες, γάμισε. Τώρα όμως έχει γίνει η Stay True της. Batman 3000, πολύ καλός. Πολύ ενεργός παίκτης. Αλάτι. Εντάξει, τι να πω για αυτόν τον παίκτη. Ψυχάρα της ομάδας, πορωμένος full και γαμώ τα άτομα. Όλη μέρα ενεργός. Καλά εγώ, γέρος, Μάλμπορο. Αλάνια τα λίγα, πολύ καλός για τα level. Βοηθάει πάρα πολύ, είναι πολύ ομαδικός τύπος. Και η περιγραφή μου αρέσει, το κάπνιμα μπορεί να σκοτώνει, το αγέννητο παιδί σας λέει. Μπάρα κομπάμιας. Νούμερο 2 ψυχάρα ομάδας, της ομάδας μας δηλαδή. Η περιγραφή δεν μ' αρέσει καθόλου να τη σβήσει. Θα του στείλω προσωπικό. Μέσα είναι, δεν χρειάζεται. Δεν πειράζει. Άλλο τι είσαι μέσα. Θα στα ψάλω άλλη στιγμή στο βίντεο, δεν θέλω να σε κάνω. Λοιπόν, παιχτάρα κι αυτός. Ο Χρήσο 99. Τώρα για αυτόν τι να πω, είναι μία μέσα, μία δεν είναι. Φεγγάρια του γενικά. Αλλά είναι πολύ καλός παίκτης. Και αυτός ο ομαδικός τύπος. Scary Boy. Μην ξεχάσουμε και ότι έχει και λεφτά έτσι. Και λεφτά, ναι. Λοιπόν, Αυτό το κρατάμε, Scary Boy. Το νούμερο 2 πλουσιόπεδο της ομάδας. Τρελό αγόρι. Με αυτόν έχω λίγο κόντρα, αλλά ξέρετε, τη φιλική κόντρα. Όχι έχουμε να χωρίσουμε, ξέρω εγώ, περιουσίες. Γιατί εγώ πήρα τόσα και εσύ τόσα. Είμαστε αδελφοποιημένοι ρε φίλε, έχουμε δεθεί στην ομάδα πιο πολύ. Αλλά τώρα αυτό γίνεται με εσάς. Και λέει, η περιγραφή λέει όλα τώρα αρχίζουν. Πολύ καλός για τα level του. Και γαμώ τα skill, το μόνο με χαλάει είναι το level. Stormen. Παιχτάρα. Όλη μέρα μέσα. Ομαδικός τύπος. Πολύ καλό παιδί.
Τώρα αυτός είναι χείλο ή ξύλο. Τέλος πάντων, να τον δούμε. 236. Μάλλον ξύλο. Είναι πολύ καλός για τα level του. Και αυτός πολύ ομαδικός τύπος. Αλλά πρέπει να το σεβόμαστε για μόνο και μόνο ένα πράγμα. Γιατί είναι ο μεγαλύτερος στην παρέα μας. 40 παρακάτω. 40 χρονών. Πολύ καλό. Και αυτός ομαδικός. Ο Lord είναι καινούριος μόλις μπήκε σήμερα. Ήταν στους Death Note. Ναι. Θα δείξει την πορεία, αλλά πάντως είναι καλός για αρχή στην ομάδα μας, είναι καλός. Φίλε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μ' αρέσει πάρα πολύ σαν παίκτης. Ο Μίκαελ Σκόφιλντ, κατάλαβες ποιο λέω. Ναι, είναι ωραίος, είναι ωραίος. Ναι. Πολύ καλός και για τα level του, φίλε, έχει πολύ γαμάτο. Και χρήμα. Χρήμα, αλλά δεν έχει βάλει χρήμα ακόμα. Ο Travis Scott είναι ο παλιός αρχηγός της ομάδας και δημιουργός, όχι δεν είναι δημιουργός, είναι άλλος ο δημιουργός. Ο παλιός αρχηγός της ομάδας, η Χάρα κι αυτός, αλανιάρης και πολύ καλός παίκτης. Ο 11, Ναι, για τους ψαγμένους. 11 παιχτάρα, 25 ώρες και 24 ώρο ενεργός και πολύ ομαδικός τύπος. Ο Κίχα Τζιμ, ναι ρε από τα εθνική σας ρωτάω γιατί το πρωί δεν μπήκα εγώ και δεν ξέρω ποιοι έχουν έρθει, κατάλαβε. Είναι αδέρφια με το group. Ποιος είναι? Είναι αδέρφια με το group. Α, ναι. Μου είπε ο Ντάμπουσκας ρε ότι αντάλλαξαν account αυτοί. Ότι είναι αδέρφια και ο group πήρε αυτό και αυτός που είχε το gym, αυτό το Ουκίχα, του πήρε το group. Γενικά πολύ καλός παίκτης. Καλά skill. Butterfly, ο νυχτερινός τύπος, έτσι τον λέω εγώ γιατί με αυτόν κάθομαι τα βράδια. Αλλά και αυτός χθες τα έχει όλα 3.500, πώς για όλα τα πήγε όλα 4 σήμερα. Για Σταχμινοπιπίτσο. Η τρελάρα της παρέας, Άγγελος λέει 19, 3 Τετάρτου. Ρίτσεντ λέει 100 level, 13 Τετάρτου. Δηλαδή μετά από 10 μέρες πήγε 100 level. Πολύ καλός παίκτης και αυτός καινούριος, ομαδικός, αλλά στο Hero του τελευταίου μας τα χάλασε γιατί δεν πήρε μέρος. Όλο το παλού και εγώ το έφαγα. Επόμενος. Ο Κάρας Killer. Αυτός μας τα χαλάει με το όνομα, ρε γάμο. Μας τα χαλάει με το όνομα. Αλλά γενικά είναι λίγο. Είναι μέτριος ρε φίλε για τα level του. Είναι 185 level και δεν έχει πάει ούτε καν 3.000 στα skill, ας πούμε, εντοχή μυαλό μάτι. Σεβγουείτε, κλαράκι. Αυτός δεν πολύ μπαίνει γιατί έχει μαθήματα. Καλός για τα level του πάντα. Αυτός και αν είναι με τα φεγγάρια του. Αυτός μπαίνει όπου τη θυμάται μας. Αλλά είναι πολύ καλοί παίκτες γενικά. Μέχρι όλη η ομάδα μας, όλα τα μέλη της ομάδας είναι πολύ καλοί παίκτες και ομαδικοί. Δηλαδή θα κοιτάξουν το ομαδικό συμφέρον, όχι το δικό τους. Κατάλαβες. Group, εντάξει, τα λόγια περιτά. 175 level, 74. Μαλάκα δεν βλέπω. Έχω πρόβλημα. Βαράτε λέει τώρα που είναι νωρίς. Ο Άναθαν έχει ανέβει 20 level από χθες το βράδυ. Τρελός, μαλάκα, γίνει 14 χρόνων το παιδί. Είναι τέρμα τρελός. Καλά, δεν το στόχο αυτός. Είναι ωραίος. Είναι τρελός μαλάκα, σου λέω, έχω πάθει πλάκα μας. Και έχει. Καλά, και εγώ ήμουν έτοιμος να δω ότι είναι 140 level τώρα, ξέρω και βλέπω 161. 160, ναι, και εγώ νόμιζα ότι ήταν 145 εκεί πέρα, μαλάκα έχει ανέβει από χθες τέτοιο. Και στην εμπειρία έχει πάει πολύ ψηλά. Ο Μπρόταξ. Αυτός πώς βρέθηκε σε ελληνικό σερβερ, ταράξενο ρε φίλε, είναι από τη Βουλγαρία το παιδί, είναι πολύ καλός παίκτης. Έχει ανέβει μέσα σε μια εβδομάδα 98 level. Κερδίθηκα μια εβδομάδα όμως. Ξεκίνησε 28 Τετάρτου και έχουμε 5 εβδόμου. Δηλαδή μια εβδομάδα περίπου. Τι έχουμε είπες? Τι έχουμε? 5 εβδόμου. Ναι, 5 εβδόμου. Ωραία. 5 Ιουλίου. Καλά, καλό καλοκαίρι σε όλους, παιδιά. Από το γέρο. Ακόμα άνοιξη έχουμε. Ο γέρος, παιδιά, 2 το βράδυ τώρα είναι. Μην τον αγχώ. Λοιπόν, Αργυπλίου. Τώρα αυτό εδώ το κολόπεδο δεν ξέρω τι φάση, αλλά είναι ωραίος τύπος, μου αρέσει. Είναι ο αδερφός του Μπάρακ, σας έδειξα πριν. Έχει το μέσο γι' αυτό στην ομάδα. Βίσμα. Με χαλάει πολύ περιγραφή. Ο τελευταίος Ρικιμάνια 13. Ο Θεότρελος. Έτσι το λέμε αυτόν. Επειδή είναι όντως Θεότρελος. Απλά το έχει παρατήσει λίγο γιατί έχει φάει μια ξενέρα με ένα θέμα που είχε στο account. Είχε κάνει μια μαλακή ο Βλάκας. Σας είπα τι είχε πάθει. Αλάνια, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μεγαλούτσικο, είναι η αρχή. Θα το κάνουμε σειρά. Είμαστε stay true. Όποιος γουστάρει και επιθυμεί να μπει στην παρέα μας και το αρέσει η παρέα μας, μπορεί να μου γράψει κάτω στα σχόλια
το όνομά του και να τον βάλω στην παρέα μας. Θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας.